Με το δεύτερο σκετσάκι, ο μαθητής συμφοράς. Άι! Έλα εδώ, Άι. Πώς φωνάζεις έτσι ρε μπαμπά, χτύπησες, τι έπαθες? Όχι Βασίλη μου, δεν χτύπησα πουθενά. Εσένα φωνάζω. Αντί για Βασίλη θα σου φωνάζω Άι. Καλά μπαμπά, πας καλά. Και εσένα δηλαδή που σε λένε Αλέξανδρο, τι να σε φωνάζουμε όλοι, Μέγα? Ναι. Μέγα λάθος είναι που είσαι εσύ και μπαμπάς μου. Πας καλά, μωρέ, λες για να πάρεις βαθμούς από το σχολείο. Δεν γινόταν αλλιώς. Εγώ και η μαμά σου δουλεύαμε. Νομίζεις? Νομίζω. Τίποτα λέω για την παραμονή πρωτοχρονιάς, μωρέ. Που πήγα να δώσω τα δώρα και με πέρασε για κλέφτη. Γιατί? Μπαίνω μέσα να αφήσω τα δώρα. Και πώς μπήκες? Από το μπαλκόνι. Είχα φάει ένα Red Bull στο κεφάλι και έβγαλα φτερά. Καλά, το Red Bull δεν το τρώμε, το πίνουμε. Καλά, μπαμπά, πας καλά. Σου λέει ότι έφαγα ένα Red Bull στο κεφάλι, με πέτυχαν τα κέρατά του και από το σοκ έβγαλα φτερά. Και εσύ τι μου λες τώρα? Τα δώρα τα έδωσε τελικά? Ναι, μωρέ, μπαίνω μέσα, τα αφήνω τα δώρα πάνω στο δέντρο. Τα δώρα τα αφήνουμε κάτω από το δέντρο. Έχεις δίκιο, αλλά κάτω έχει άλλα. Τα αφήνω πάνω, με το βάρος που είχε πέφτουν όλα κάτω, ξυπνάει η γυναίκα του σπιτιού και με πέρασε για κλέφτη. Γιατί? Μου λέει το σκουφάκι το κόκκινο που έχεις, το έχω κι εγώ, είναι δικό μου. Λέω εγώ, όχι, Βασίλης είμαι. Μετά από 2 λεπτά έρχεται ο μπαμπάς στο μπάνιο. Γιατί ήρθε στο μπάνιο? Εκεί είχαν βάλει το χριστουγεννιάτικο δέντρο. Και αργεί και φωνάζει ο σκατόγερος, κλέφτης, κλέφτης. Το μουστάκι που έχεις είναι δικό μου, κλέφτης. Λέω εγώ, όχι, Βασίλης είμαι. Είναι δικό μου. Αυτός μάλλον είχε Αλτσχάιμερ. Γιατί μάλλον? Του λέει η κόρη του, καλά μπαμπά, το μουστάκι το ξύρισες εχθές, το ξέχασες? Μετά τι έγινε? Μετά μου λέει για να πιστέψω η γυναίκα του σπιτιού, για να πιστέψω ότι είσαι Βασίλης, δείξε μου τον τάρανδο. Λέω εγώ ποιο τάρανδο? Μου λέει όλοι ξέρουμε πως ο Βασίλης έχει ένα τάρανδο και πηγαίνει τα δώρα από σπίτι σε σπίτι. Εσύ τι της είπες? Άμα της έλεγα ότι έφαγα ένα Red Bull στο κεφάλι και από το σοκ έβγαλα φτερά, δεν θα με πίστευε. Της είπα, βρήκα μια δικαιολογία ότι ο τάρανδος δεν μπορούσε να έρθει, γιατί έμαθα ότι τον απατάει ταρανδούλα και του φύτρωσα 2 κέρατα. Αυτή μου λέει έτσι κι αλλιώς ο τάρανδος έχει 2 κέρατα. Εγώ λέω ότι έβαλε ένα τρίτο στον κόλλο. Με πίστεψε και με άφησε να φύγω. Ας γυρίσουμε τώρα στα δικά μας. Τι χάλια βάθμη ήταν αυτή? Δίκιο έχεις, θα γυρίσουμε στα δικά μας. Καλά, βλέπω μπαμπά, πας καλά, έστειλες η γιαγιά να πάρει να πάρει το βαθμό στο σχολείο. Άντε πάλι. Τι άντε πάλι, με έκανε ρεζίλη η γιαγιά. Γιατί? Βλέπω την καθηγήτρια στον δρόμο και μου λέει η γιαγιά σου με έβρισε. Λέω εγώ γιατί? Ρε γιαγιά, τι διαγωγή το παιδί? Δηλαδή εγώ, λέει καθηγήτρια Κοσμητάτη. Η γιαγιά ακούει αρχαιοτάτη και λέει αρχαιοτάτη σε και φαίνεσαι, άντε να χαθείς. Άλλη φορά θα πηγαίνει η μαμά. Για φώναξε τη μου λίγο τώρα. Τη μαμά? Ναι. Τη μαμά σου? Όχι ρε παιδί μου, τη γυναίκα μου φώναξε. Τη μαμά μου δηλαδή? Ναι. Είσαι σίγουρος? Για ποιο πράγμα? Ότι θα πάρει πρωτάθλημα. Αυτό που κολλάει. Γιατί κολλάει πουθενά η ΑΕΚ? Στο πρωτάθλημα μόνο στον όρο ξέρει αυτή τη λέξη. Α, καλά παιδί μου, δεν συνεννοούμαστε. Έτσι φαίνεται. Τελείωνε και φώναξε μου τη μαμά. Δεν μπορεί τώρα, ετοιμάζεται. Α, ναι, μωρέ, θα πάμε σινεμά σήμερα. Σινεμά, τι ώρα? Τώρα στις 10. Τώρα στις 10 δεν νομίζω. Τι δεν νομίζεις? Τώρα στις 10 έχει ραντεβού με τον κόμενο. Με ποιον? Ναι, ρε μπαμπά, είναι φυσικό να βρει άλλον. Γιατί είναι φυσικό να βρει άλλον? Είναι δυνατό να κάνετε σεξ και να φωνάζει αχτάσου μου τι μου κάνεις? Είχα και κάτι υποψίες, αλλά τώρα βεβαιώθηκα. Τι υποψίες? Ότι εκτός από αδερφή, είσαι και γκαβός. Τι είναι αυτά που λες, ρε? Γιατί? Μπαίνω μέσα και βλέπω στο δωμάτιο σε τρύπες. Τρύπες στο ταβάνι, ακόμα και στο πάτωμα. Και τι σημαίνει αυτό? Ότι είσαι στραβός και δεν βλέπεις να τυχώσεις. Σε παρακαλώ, παιδί μου, τι είναι αυτά που λες? Άσε μπαμπά που σέτα και χθέντα πέρασε από ένα μπουρδέλο. Έτσι κι αλλιώς η μαμά θα σε χωρίσει και πες μου, σου έκανε αυτή εκεί πέρα το σπαγκάτο. Τι είναι αυτό που ανοίγει άλλη τα πόδια και κάνει σπαγκάτο? Όχι, είναι αυτό που παίρνει άλλη ένα σπάγκο, σου δένει τα χέρια, σου δείχνει τον κόλλο της και εσύ δεν μπορείς να την κουθώσεις. Καλά, παιδί μου, είσαι βλάκας. Τι είναι αυτά που λες? Μπαμπά, είμαι βλάκας. Είχα και μια γνωριμία χθες. Τι γνώρισες? Δεν με πεις βλάκα, αν αποδογύρισε τη λέξη θα καταλάβεις. Έτσι ψηλή, μαύρη, κάναμε και σκοτεινό σεξ. Για το σκοτεινό? Οι μαύρες δεν φημίζονται για το μαύρο, τους ξέρεις. Πας καλά, αγόρι μου. Οι μαύροι άντρες φημίζονται για το μαύρο του πέος. Και εσύ, παπά, που το ξέρεις, το έχω δείξει. Καλά, λέω εγώ της αδερφή. Πού μπλέξαμε. Καλά, εντάξει, άσε αυτά τώρα. Ας επανέλθουμε στους βαθμούς. Τι βαθμοί είναι αυτή, παιδί μου? Γλώσσα 9, μαθηματικά 9, ιστορία 9, άρχισε πάλι. Χημεία 9, μουσική 9, καλλιτεχνικά 9, λογοτεχνία 9, φυσική 9, γεωγραφία 9, απουσίες 20. Και δεν κέρδισε, ανεβάζω το μεσόωρο. Πας καλά, παιδί μου, οι απουσίες δεν είναι μάθημα. Ρε, παιδί μου, μπορείς να μου εξηγήσεις? Γιατί δεν το χωράει το μυαλό μου. Πώς γίνεται να είσαι από πολλά ενάρια? Είναι απλό, δεν διαβάζω. Δεν μου χρειάζεται το διάβασμα σε αυτή τη δουλειά που θέλω να κάνω. Τι θέλεις να γίνεις όταν μεγαλώσεις? Γιατρός. Είσαι χαζός, παιδί μου, η ιατρική θέλει διάβασμα. Η ιατρική θέλει διάβασμα, όχι εγώ. Και εδώ που τα λέμε στην ιατρική χρειάζεται να διαβάζεις. Εσύ τι λες? Όχι. Και τι θέλει? Να έχεις πάει σε μπουρδέλο. Αυτό που κολλάει. Δεν πρέπει να έχεις σκοπεύσει στη σύθη για να πάρεις στεθοσκόπιο στα χέρια. Τα άλλα είναι εύκολα. Γαντάκια άσπρα παίρνεις από το τζάμπο και ξυλάκια για το λαιμό παίρνεις από περίπτερο. Και αν δεν έχεις ξυλάκια, παίρνεις κονάκια. Στην ιατρική χρειάζεται να ξέρεις καλά μαθηματικά. Την πέταξες, μπαμπά. Πού χρειάζεται μαθηματικά? Έρχεται ο ασθενής μέσα τυποθάνατος ή έχει όρεξη να με ρωτάει πόσο κάνει 5 και 5 αντί να σου σώσει τη ζωή. Α, καλά, παιδί μου, δεν καταλαβαίνω αυτά που μου λες. Περίμενε να γίνω γιατρός και να έρθεις να σε εξετάσω. Α, καλά, άμα έρθεις εσένα θα μου βρεις κατευθείαν ότι έχω καρκίνο.
Τώρα στο βρίσκω, τέτοιος καρκινολέμης που είσαι. Ωραία, ας κάνουμε μια πρόβα. Πως είσαι εσύ γιατρός και εγώ ασθενής. Εντάξει. Ναι. Γιατρέ μου, είμαι πολύ άρρωστος. Και τι ήρθες ρε να με κολλήσεις? Κάτσε κάτω ρε. Όχι ρε παιδί μου, ο γιατρός δεν λέει στον ασθενό γιατί ήρθες να με κολλήσεις. Και τι του λέει? Θα σου πω τώρα απλά πράγματα για να τα καταλάβεις. Άμα πονάει κάποιανού το κεφάλι, του λέει ο γιατρός να πάρει ντεπών. Άμα του έχει κλείσει η μύτη, του λέει να βάλει ρονάλ. Άμα τον πονάει ο λαιμός του, του λέει να πάρει χόλς. Κατάλαβες? Εύκολο μου ακούγονται. Πάμε πάλι. Θα μπω στο γιατρό σου και θα μου πεις τι πρέπει να κάνω. Εντάξει. Ναι. Γιατρέ μου, εδώ και αρκετές μέρες με πονάει πολύ το κεφάλι μου. Θα σου δώσω ένα χάπι, το έχω φεύγει μόνος μου και θα σε περάσει πονοκέφαλο σε μια μέρα. Έλα Δημήτρη μου. Τι, πέθανε το παιδί σου? Τόσο επικίνδυνος ήταν ο πονοκέφαλος. Μα του είχα δώσει το χάπι για να το περάσει. Τι, γι' αυτό πέθανε? Καλά Δημήτρη μου, περαστικά. Συλληπιτήρια. Τι έπαθα. Έλα Γιάννη μου. Τι, το παιδί σου έπαθε συμπλοκή και ο πονοκέφαλος εξελίχθηκε σε κασετερίτιδα. Τι λες, μα αφού είχα δώσει το χάπι για να του περάσει. Πας καλά μωρέ. Καλά. Συλληπιτήρια, περαστικά. Τι Δηλαδή, έκανα. άμα μου δώσεις το χάπι που εφεύρεις, θα πεθάνω. Τι να σου πω, ρώτα κανένα γιατρό. Άστο παιδί μου, δεν κάνεις για γιατρός. Να δούμε τι θα κάνεις με το σχολείο σου. Μπορείς να μου πεις γιατί καλλιτεχνικά έχεις 9. Τώρα τι να σου πω, η καθηγήτρια των καλλιτεχνικών επιμένει να ζωγραφίζουμε αφηρημένες τέχνες. Εγώ ζωγραφίζω τον Παπανδρέου να δίνει λεφτά στους πολίτες. Μα αυτό δεν είναι αφηρημένη τέχνη, είναι κάτι συγκεκριμένο. Παπανδρέου δίνει λεφτά στους πολίτες. Ναι, αλλά μόνο ο αφηρημένος θα μπορούσε να κάνει τέτοια κίνηση ο Παπανδρέου. Βασίλη μου, δεν έχεις καταλάβει πόσο δύσκολα είναι τα πράγματα. Πρέπει να διαβάσεις για να βρεις μια δουλειά. Θα προσπαθήσεις να περάσεις τουλάχιστον από το πανεπιστήμιο. Ναι, μωρέ. Μπράβο, αγόρι. Απ' έξω, ρε, να δω λίγο πώς είναι τα παράθυρα. Στο διάλογο κολόπεδο. Θα ήθελες να πάρεις κάποια στιγμή το περίπτερό μου? Τι να γίνω περιπτεράς? Ναι, γιατί? Τι να παίζω κρυφτό με παιδιά, με αποτέλεσμα να μην του βρίσκω και να είμαι στο ίδιο σημείο. Πού είναι το πρόβλημα? Να μου λένε ότι κάνεις περιπτεράκι. Ναι, αλλά πρέπει να κάνεις κάτι. Θα πω σε Ελλάδα έχεις ταλέντο. Και ποιο είναι το ταλέντο σου? Η συνέπειά μου. Θα τους πω 9 η ώρα, δεν μου είπατε να είμαι εκεί. 9 και είμαι. Σιγά το ταλέντο. Άκου να σου πω κάτι. Η συνέπεια δεν ξέρεις ότι είναι ταλέντο? Είναι δύο χοντρές κυρίες, 200 κιλά κάθε μία. Έχουν ραντεβού σε μια καφετέρια. Η μία έχει πάει πριν από μία ώρα. Πάει η άλλη. Συγγνώμη, έχασα το λεωφορείο γι' αυτό άργησα. Ξαναπάει. Συγγνώμη, έχασα το ταξί γι' αυτό άργησα. Στο μεθεπόμενο. Συγγνώμη, έχασα το κινητό μου. Πάλι γι' αυτό άργησα. Πάει στο τέταρτο. Συγγνώμη, έχασα 100 κιλά και δεν ήξερα πώς να στο πω μήπως σταθείς μειονεκτικά. Καλά, θα βρούμε τι δουλειά θα κάνεις. Μπορείς να μου πεις τώρα γιατί πήρες χάλια βαθμούς στη μουσική? Επιμένω ότι η νότα ρε είναι τηλεορά. Γιατί? Γιατί έχω βγάλει ένα στίχο και η νότα ρε δεν μου χρειάζεται. Τι στίχο? Η μωρεξαδέφη μου τώρα δεν λέγεται και είναι Ναι. και τα χοντρή. Ναι. Μου έχει κολλήσει και λέω ένα στίχο στην τάξη συνέχεια. Τώρα μη φασόλα σήμερα. Καλά, αυτό δεν είναι και τόσο σημαντικό μάθημα. Να δούμε με τα μαθηματικά τι θα κάνουμε. Για από περιέργεια τώρα, για πες μου ένα τραγούδι να ακούσω τη φωνή σου. Θα σου πω ένα που έχω γράψει για το Βενιζέλο. Έφαγα εχθές φρύτες μαγικές, τρίψαλα και οι πατάτες στην κοιλιά κι αυτές. Ήρθηκες πόλες, ψήφους και πόνες, τα άφησα όλα στην άκρη για μερικές μήνες. Έφαγα εχθές φρύτες μαγικές, τρίψαλα και οι πατάτες στην κοιλιά κι αυτές. Άκρη απ' όλα που πήρα κοιτά, μοιάζουνε όλα ωραία, με πάει πανιά. Βάζει μια φωτιά κι όλα τα χαρτιά, όλα θα τα κάψω και θα το φωνάξω. Δεν τσιμπήσω εδώ κανένα, θα πιστεύω μόνοι εμένα. Βάζει μια φωτιά κι όλα τα χαρτιά, όλα θα τα κάψω και θα το φωνάξω. Δεν ψηφίζω εδώ κανένα, θα πιστεύω με εμένα. Everybody say! Φύτες μαγικές, τρίψαλα και οι πατάτες στην κοιλιά κι αυτές. Δάκρυα πολλά για τα φαγητά,
Έφαγα ό,τι μπορούσα και τα πιάτια. Βάζω μια φωτιά. Τώρα τα πιάτια. Όλα τα κάτι άδειο. Και θα το πούνε άδειο. Το κινητήριο κάνει να πάλι σε κομμένα. Μια φωτιά και όλα τα χαρτιά, όλα τα χαρτιά άδειο και θα το πούνε άδειο. Δεν κινητήριο κάνει να πάλι σε κομμένα. Βάζω μια φωτιά και όλα τα χαρτιά, όλα τα χαρτιά άδειο και θα το πούνε άδειο. Δεν κινητήριο κάνει να πάλι σε κομμένα. Παιδί μου, γιατί έχεις βάλει με το Βενιζέλο, αφού αυτός είναι να βοηθήσει στην οικονομικο-κοινωνικοπολιτική εξέλιξη και στην νίκη της Ελλάδας. Καλά, παπά, πας καλά. Αυτό βοηθάει στην νίκη της κρεμάλας. Γιατί? Γιατί βάλει τη λέξη αυτή που πες τώρα στην κρεμάλα και αν τη βρει κανένας γράψε μου. Τώρα θέλω να δούμε λίγο τα μαθηματικά για να δω τι ξέρεις. Εντάξει. Έχεις 200 ευρώ στο τσέπη. Σου δίνει ο παππούς σου άλλα 200, η μαμά σου 500, ο θείος 300, η γιαγιά σου 600 και η νονά σου 500. Τι έχεις? Μεγάλη τσέπη για να χωρέσω. Όχι, παιδί μου, δεν κατάλαβες. Έχεις 50 ευρώ και μένεις γαλάτσι. Και η μαμά σου μένει Κυψέλη και σου δίνει άλλα 50 ευρώ. Πόσα έχεις? 95. Γιατί? Για να γυρίσω από Κυψέλη Καλάτζη δεν θέλω 5 ευρώ ταξί. Άστο, παιδί μου, δεν το έχεις με τα μαθηματικά. Ας δούμε στη γλώσσα τι μπορείς να κάνεις. Ξέρεις να κλείνεις ουσιαστικά? Όχι, αλλά ξέρω να κλείνω πόρτες. Γράψε μου τη γλώσσα. Περίμενε. Βροσιλό. Όχι, παιδί μου, Τι? στο χαρτί ενώ γράψε τη λέξη γλώσσα και κλείσε μου τη. Γιατί να στην κλείσω αφού είναι ήδη κλεισμένη. Πού? Στο στόμα μου. Άσε, κάνε μου κάτι άλλο. Κάνε μου αρχικούς χρόνους του κάνω και άμα δεν το θυμάσαι σκέψου πρόσωπα από την τηλεόραση που να έχουν πει τη λέξη κάνω. Περίμενα. Θα κάνω. Δεν είναι μόνο ότι θα κάνω. Εσύ δεν μου πες να σκεφτώ πρόσωπα από την τηλεόραση. Σκέφτεται τον Παπαθρέου. Δεν λέει όλο θα κάνω. Έχεις ακούσει να λέει ποτέ κάνω? Έκανα ή έχω κάνει? Σε αυτό, παιδί μου, έχεις απόλυτο δίκιο. Α, παπά, να σε ρωτήσω κάτι. Ο περιοδικός πίνακα στη χημεία, γιατί έχει κάθε μέρα περίοδο? Γιατί κάθε μέρα γράφουμε διαγώνισμα στο σχολείο. Δεν μπορούσε να έχει περίοδο μια φορά το μήνα όπως οι γυναίκες και να γράφουμε κι εμείς μια φορά το μήνα διαγώνισμα? Ο περιοδικός πίνακας δεν έχει περίοδο. Α, δεν έχει, δεν το ξέρω. Μπορείς να μου πεις και στη γεωγραφία γιατί έχεις 9. Καλά, δεν ξέρεις τη χώρα που ζεις. Ξέρω. Πού? Στην Ελλάδα. Και η Ελλάδα ποια πρωτεύουσα έχει? Τα τύρανα. Την Αθήνα έχει ηλίθιε. Ρε, παπά, έχουν έρθει τόσοι Αλβανοί, τόσοι ξένοι, τόσοι μαύροι. Ξέρεις οι μαύροι από πού προήλθαν? Πώς? Α σου πω τη θεωρία μου. Έκανε ένα ζευγάρι, μια γυναίκα και ένα άντρα που ήταν μαύροι σεξ. Φώνασε η γυναίκα μου, ήθελε να κάνουν παιδί. Φώνασε η γυναίκα μου, η γυναίκα του άντρα, μεκές. Πάνε στο μευτήριο, βλέπει άντρα το παιδί μαύρο και λέει: Πάρτα μου ηλίθεια. Φώναζε μεκές, κάγει το παιδί. Ωραία, την αφήνω και τη γεωγραφία. Ας πιάσουμε την ιστορία. Ξέρεις πόσο σημαντικό είναι να γνωρίζεις για τον Κολοκοτρώνη? Για να σου κάνω κάποιες ερωτήσεις. Πώς έγινε η έξοδος του νοσολογείου? Κάποιος άνοιξε την πόρτα. Πες μου ένα ιστορικό πρόσωπο του 90. Ο Παπαγκίτα. Γιατί? Ο Παπαγκίτα δεν είχε σώσει στον Ολυμπιακό στο 90 σε ένα αγώνα του Champions League. Δεν είναι ιστορικό πρόσωπο του 90 αυτό? Καλά, παιδί μου, λες βλακίες. Να έβλεπες εμένα όταν ήμουν μαθητής στη βαθμού είχα. Για να σε τεστάρω. Ρώτα ό,τι θες. Στα κείμενα. Τι σημαίνει έκφραση, γεφύρι, ολημερής το κτίζαν το βράδυ γκρεμιζόταν? Αυτό μου διέφυγε. Για θυμίσέ μου. Ότι οι κτήσεις ήταν ανάπηροι. Καλά. Πρέπει να βρεις μια δουλειά πάντως. Είχα βρει μία, αλλά δεν στο είπα. Μοίραζε διαφημιστικά φυλάδια, αλλά με πωλήσαν. Γιατί? Δεν ενημερώτησαν από το τρίτο όροφο και πάνω. Δεν έφτανε το χέρι μου. Τι σχέση έχει το χέρι? Χαζός είμαι να τα μοιράζω από κάτω τις πόρτες, τα έκανα μπάλες και τα πέταγα στα μπαλκόνια. Καλά, παιδί μου. Κοίταξε να ανεβάζεις βαθμούς σου. Άντε, πήγαινε να διαβάσεις τώρα. Τι να πάω να κάνω? Καλά, παπά, το άλλο παιδί δεν το ξέρει. Όχι, θα μου το πεις. Ναι, μωρέ. Ήταν μια καθημερινή ημέρα. Ο Τωτός πήγε στο σχολείο, βλέπει η δασκάλα του, του λέει: Γιατί δεν έφερε τα βιβλία σήμερα? Λέει: Τωτός δεν μπορούσα. Είχα κηδεία χθες. Του λέει: Καθηγήτρια, ποιο κυδεύσατε? Και λέει: Είμαστε άτυχοι, δεν κυδεύσαμε ένα, κυδεύσαμε παραπάνω από ένα. Τι κυδεύσε, λέει η καθηγήτρια? Τα βιβλία, απάντα Τωτός. Και λέει: Μην ανησυχείτε, δασκάλα, κάθε μέρα θα του ανέβω καθημερινά. Αυτό είναι πιο εύκολο παρά να τα διαβάζω.
Άντε ρε παιδάκι μου, πήγαινε να μελετήσεις τώρα. Έκτη μεσημεριανή μελέτη και θα πάω να μελετήσω κανένα κολαράκι. Θα είμαι αργότερα, παπά. Ένα τραγουδάκι για την κυβέρνηση. Η κυβέρνηση για αυτούς άγνωστη νομίζω λέξη. Είναι ο φόβος και ο δρόμος που αυτοί έχουν πρόβλεψη. Για τον εαυτό τους είναι όλοι τους κορυφή. Μα για τους πολίτες όμως όλη την καταστροφή. Κάμουν για αυτό το μάτον ΣΥΡΙΖΑ αντίθετα. Που για χάρη τους παίζουνε όλοι τριλίζα. Με το Τσίπρα λένε θα πούμε όλοι εισπράξει. Το όνομα του έχουν αλλάξει. Τον φωνάζουν Τσίπραξη, Τσίπραξη. Τον φωνάζουν Τσίπραξη, Τσίπραξη. Για αυτούς άγνωστη νομίζω λέξη. Είναι ο φόβος και ο δρόμος που αυτοί έχουν πρόβλεψη. Για τον εαυτό τους είναι όλη την κορυφή. Μα για τους πολίτες όμως όλη την καταστροφή. Κάμουν για το όνομα απ' καντήλιδα. Μήτα τον Βενιζέλο λέει όλο θέλω να αλλάξει η χώρα. Αλλά φαίνει τη χώρα, είναι όλοι τους στόχοι. Θέλουν να ψηθούν οι στόχοι. Θέλουν να ψηθούν οι στόχοι. Σφύριξα και έλειξαν. Σφύριξα και έλειξαν. Θα μου πια αυτό το μάτον ΣΥΡΙΖΑ αντίθετα. Που για χάρη τους παίζουνε όλοι τριλίζα. Με το Τσίπρα λένε θα πούμε όλοι εισπράξει. Το όνομα του έχουν αλλάξει. Τον φωνάζουν Τσίπραξη, Τσίπραξη. Τον φωνάζουν Τσίπραξη, Τσίπραξη.